Για έκτη συνεχόμενη χρονιά θα γίνει εφέτος ο Phaethon Olympus Marathon 8 και 9 Ιουλίου στη θεσσαλική πλευρά του Βουνού των Θεών. Η Nova είναι χορηγός επικοινωνίας της διοργάνωσης για τρίτη συνεχή χρονιά. Το ενδιαφέρον για τον αγώνα έχει φουντώσει εφέτος. Με τον ρυθμό των εγγραφών μπορώ να σας πω ότι θα έχουμε στον αγώνα των 44 χιλιόμετρων 250 άτομα, στον αγώνα των 20 χιλιόμετρων 150 άτομα και στον παιδικό αγώνα που κάνουμε το Σάββατο, στο μικρό αγώνα, περίπου 150 αθλητές. Σύνολο, ευελπιστώ, μάλλον πιστεύω ότι θα έχουμε το Σαββατοκύριακο 8-9 Ιουλίου στον 6ο Phaethon Olympus Marathon από Απόστολος Ουρέκας 550 με 600 άτομα. Ο πρόεδρος του Phaethon Olympus Marathon ευχαρίστησε την Nova και όλους τους χορηγούς για τη στήριξή τους. Και η Περιφέρεια Θεσσαλίας πίστευσε στο όνειρό μας και ο Δήμος Ελασσόνας και ο κύριος Τσουρέκας που είναι ο μεγάλος χορηγός και τον ευχαριστούμε και όλοι οι άλλοι χορηγοί όπως και εσείς που προωθείτε μέσα από τις συχνότητές σας στον αγώνα. Έζησε σαν εθελόντρια την εμπειρία του περισσινού αγώνα και τόνισε για τους αθλητές. Αυτό που περίμενε τελικά την ικανοποίηση ήταν σε αυτό που είχαμε ζήσει πάνω στις χορηγογραμμές. Οπότε εγώ ευελπιστώ του χρόνου να το τρέξω. Ο αγώνας διασχίζει αρκετές κορυφές πάνω από 2.000 μέτρα υψόμετρο. Μια από τις πιο έμπειρες στο ορεινό τρέξιμο στην Ελλάδα είπε. Είναι μια από τις διαδρομές η οποία συγκεκριμένα είναι ανάμεσα σε ουρανό και γη. Είναι όμορφη διαδρομή, θα είναι όμορφη διαδρομή, θα τη δείτε, θα τη χαρείτε. Κρατήστε δυνάμεις, το τελευταίο κομμάτι εγώ ταλαιπωρήθηκα. Η εκδήλωση παρουσίασης έγινε για πρώτη φορά στην Αθήνα, σε έναν πολυχώρο όπου λατρεύουν το ορεινό τρέξιμο στο πάτημα Χαλανδρίου. Για έκτη συνεχόμενη χρονιά, η Περιφέρεια Θεσσαλίας στηρίζει αυτόν τον μοναδικό αγώνα, τον Phaethon Olympus Marathon. Ένας αγώνας ασύλληπτης ομορφιάς, ασύλληπτων εμπειριών, πώς τον τρέχουν, θα έχουν μοναδικά συναισθήματα και θα δίνουν τα μοναδικά τοπία του Θεσσαλικού Ολύμπου. Οι αθλητές που τον τρέχουν κάνουν ένα κύκλο ο οποίος διασχίζει όλο τον Όλυμπο, περνάει από τις υψηλότερες κορυφές του Ολύμπου, πλην του Μύτικα που είναι αδύνατο κάποιος να τρέξει, και αντικρίζουν ένα θέαμα το οποίο είναι μοναδικό. Είναι ένας αγώνας δρόμου όπου το παρόν συναντάει το μύθο. Η Nova, στηρίζοντας σταθερά τις διοργανώσεις που αναδεικνύουν τις αξίες του ερασιτεχνικού αθλητισμού, βρίσκεται δίπλα στην κορυφαία διοργάνωση ορεινού τρεξίματος στην Ελλάδα, Phaethon Olympus Marathon. Ένας Καστοριανός πρωταθλητής έδωσε συμβουλές για τον τυχόν πρωτάρι στον αγώνα των 44 χιλιόμετρων. Είναι μια πολύ δύσκολη διαδρομή. Αυτό που θα πρέπει να προσέξει είναι να κάνει μια καλή διαχείριση των δυνάμεών του, μιας και μέχρι το 30 χιλιόμετρο είναι συνεχώς ανεφορικό το κομμάτι. Να κάνει μια καλή διαχείριση ώστε να μπορέσει τα τελευταία 10 χιλιόμετρα να κινηθεί αρκετά γρήγορα, ώστε να μείνει σε ένα καλό ρυθμό σε όλο τον αγώνα. Η Περιφέρεια Θεσσαλίας αγκάλιασε από την πρώτη χρονιά τον αγώνα, αλλά δεν περιορίζεται σε αυτόν. Σαν Περιφέρεια Θεσσαλίας πιστεύουμε πάρα πολύ στον αθλητικό τουρισμό. Ο Περιφερειάρχης ο Κώστας Αγοραστός έχει κάνει σημαντικές ενέργειες πάνω σε αυτό τον τομέα. Η Περιφέρεια Θεσσαλίας μέσα από το πρόγραμμα δράσεων και έργων που κάνει έχει αναβαθμίσει μια σειρά από σημαντικούς αθλητικούς χώρους μέσα από έργα υποδομών, κλειστά γυμναστήρια, πολυμβητήρια σε όλη τη Θεσσαλία. Με αποτέλεσμα η Περιφέρεια Θεσσαλίας να φιλοξενεί σπουδαίες αθλητικές οργανώσεις, πολλά πανελλήνια πρωταθλήματα, βαλκανικούς αγώνες, πανευρωπαϊκές οργανώσεις και είναι κάτι που μας κάνει σε αυτό το κομμάτι οι πρωταθλητές.